Ωραία. Είναι μαζί μας τώρα για να συζητήσουμε ένα ενδιαφέρον θέμα. Είναι το θέμα της λογιστικής επιμελητείας, το θέμα των υποδομών που είναι πολύ επίκαιρο λόγω και του ταξιδιού του Πρωθυπουργού στην Κίνα, αλλά και γενικότερα την κινητικότητα που υπάρχει για τις υποδομές και τη λογιστική επιμελητεία. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Σπύρο Ολύμπιο, στέλεχος που ασχολείται με θέματα λογιστικής επιμελητείας για πολλά χρόνια σε μεγάλη πολυεθνική εταιρεία. Γνωρίζει άριστα το θέμα των υποδομών στη χώρα. Και να ξεκινήσουμε εσάς, κύριε Ολύμπιε. Βλέπουμε λοιπόν το ενδιαφέρον των Κινέζων για λιμάνια, αεροδρόμια, τρένα. Τι θέλουν λοιπόν από την Ελλάδα και γιατί πιστεύουν ότι η Ελλάδα είναι το hub, είναι δηλαδή το κέντρο που μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους σε όλη την Ευρώπη και έχει τα πλεονεκτήματα με άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Καταρχήν ευχαριστώ για το θέμα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το θέμα. Εμείς που είμαστε στον χώρο των logistics τόσα χρόνια παλεύουμε για να αναδείξουμε τα στοιχεία αυτά τα οποία κάνουν ανταγωνιστικό το προϊόν logistics. Άκουσα και την προηγούμενη προσέγγιση σχετικά με το κομμάτι του ανθρώπινου παράγοντα και της αισιοδοξίας. Απλά είναι πολύ απλό το όλο ζήτημα και λύνεται σε μια κόλλα χαρτί και περιγράφεται. Οι δρόμοι του εμπορίου περνούσαν και θα περνάνε από εδώ. Άρα γιατί κάνουν τους Κινέζους... Όταν λέτε από εδώ... Από το ακροτήρι που λέγεται Ελλάδα. Από την περιοχή δηλαδή είμαστε σε καλό οικόπεδο. Είμαστε σε καλό οικόπεδο. Μπορούμε να πούμε γεωστρατηγικά. Έχουμε πλεονέκτημα γεωστρατηγικό. Αυτό το πλεονέκτημα το γεωστρατηγικό. Και βέβαια έχουμε και μια δυσκολία. Αυτό έγινε και από την δυσκολία να κάνουμε μέσα από το δικό μας χώρο τις μεταφορές μας. Σκεφτείτε ότι έχουμε ένα αρχιπέλαγος. Δεν υπάρχουν πάρα πολλά αρχιπελάγοι στον κόσμο. Άρα μέσα από τις δυσκολίες έχουμε γίνει καλύτεροι και σαν στελέχη στο κομμάτι αυτό. Άρα υπάρχει το γεωστρατηγικό πλεονέκτημα. Συγγνώμη, τώρα έχουμε και το έχουμε και το πλεονέκτημα της ναυτιλίας, η οποία είναι πρωταγωνίστρια διεθνώς, που μας κάνει πρωταγωνιστές σε όλο τον κόσμο. Είναι η ναυτιλία, υπάρχουν τα μέσα, αλλά υπάρχουν και τα στελέχη και οι άνθρωποι και οι υποδομές και η τεχνολογία και η καινοτομία. Αυτά τα πράγματα, όσο και να θέλουμε να πούμε ότι η κρίση έχει δημιουργήσει πρόβλημα, δεν έχει δημιουργήσει κανένα πρόβλημα. Αντίθετα, βλέπουμε ότι υπάρχουν πολλές μεγάλες επενδύσεις σε θέματα τεχνολογικά. Πολλοί νέοι επιστήμονες βγαίνουν στο κομμάτι logistics και έχουν επιτελική θέση και εντός και εκτός Ελλάδος. Άρα, αυτή τη στιγμή η προσπάθεια είναι να πούμε ότι σε οποιονδήποτε θέλει να έρθει στην Ελλάδα, ότι εκτός από τις υποδομές και τη γεωστρατηγική θέση, έχουμε ικανή ομάδα που να υποστηρίξει όλες αυτές τις επενδύσεις. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Αυτό λοιπόν που μας λέτε και είναι πολύ σημαντικό είναι ότι εκτός από το καλό οικόπεδο και τις υποδομές για τις οποίες ενδιαφέρονται όχι μόνο οι Κινέζοι αλλά και άλλοι ξένοι επενδυτές, έχουμε και το ανθρώπινο δυναμικό ώστε να αποτελέσουμε ένα πεδίο συγκριτικό πλεονέκτημα. Ένα συγκριτικό πλεονέκτημα και να πούμε ότι είναι από τα εφόδια που μπορούν, από τα πρωταγωνιστικά πεδία που μπορούν να δημιουργήσουν ανάπτυξη για τη χώρα. Και ένα άλλο κομμάτι που θέλω να σημειώσω είναι ότι υπάρχει μια σημαντική προσέγγιση όλων των πολυεθνικών εταιριών στο θέμα του περιβάλλοντος. Όχι τώρα τελευταία θέλουν να έρθουν όλοι στην Ελλάδα για να κάνουν την επένδυση. Απλά βολεύει καλύτερα, μειώνει το ενεργειακό αποτύπωμα. Σκεφτείτε ότι ένα πλοίο το οποίο έρχεται από το Σουέζ για να πάει στο Ρότερνταμ ξοδεύει περισσότερες από 8 μέρες μέσα στο παραπάνω χρόνο. Αυτό τι σημαίνει, και τα περισσότερα από αυτά τα πλοία, τα προϊόντα τους κατεβαίνουν στη φτωχή, ας το πούμε στις εισαγωγικά, στο φτωχό νότο. Άρα όλο αυτό το προϊόν επιβαρύνεται πάρα πολύ ενεργειακά. Για να δούμε λίγο τώρα. Έχουν αλλάξει όμως και τα δρομολόγια διεθνώς από ό,τι μου λένε των πλοίων, των εμπορικών πλοίων. Δηλαδή, ενώ παλιότερα χρησιμοποιούσαν περισσότερο τα λιμάνια της Ολλανδίας, Ρότερνταμ, ερχόταν από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού, τώρα πλέον τους συμφέρει πιο πολύ να έρθουν από τη γέφυρα του Σουέζ και να έρθουν από τη Μεσόγειο. Βεβαίως, τους συμφέρει γιατί, όπως λέμε, το καύσιμο έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Οι περιβαλλοντολογικές απαιτήσεις των εταιριών είναι αυξημένες, ιδιαιτερότητες, άρα είναι πεδίο δόξη λαμπρών να βρούμε τρόπους να κατευθυνθούν σε φθηνότερες λογικές και σε πιο ποιοτικές λογικές. Και εμείς το έχουμε αυτό. Και βεβαίως θέλω να πω ότι επειδή τώρα ζούμε μια κρίση στην Ευρώπη πολύ πιο δυνατή, τώρα ίσως οι Ευρωπαίοι μας καταλαβαίνουν καλύτερα με την ύφεση που υπάρχει, έχουμε ένα τρομερό momentum αυτή τη στιγμή για αυτά τα θέματα. Δεν πρέπει να το χάσουμε. Και δεν πρέπει να το χάσουμε γιατί, εντάξει, υπάρχουν οι Κινέζοι, υπάρχουν πάρα πολλοί, δεν είναι μόνο οι Κινέζοι, υπάρχουν πάρα πολλοί που θέλουν να κάνουν αυτή την επένδυση στην Ελλάδα. Και ένα σημείο πολύ σημαντικό που θέλω να πω, ακούω για τις επενδύσεις, για τις εξαγορές
Έχω πάει πολλές φορές στο λιμάνι. Έχω δει την επένδυση από κοντά της Κόσκο. Ναι. Εμένα μου κάνει μια εντύπωση ότι το 95% των εργαζομένων είναι Έλληνες. Όχι, μου λέγανε ότι στα 1000 άτομα που χρησιμοποιεί η Κόσκο, οι 7 είναι Κινέζοι και οι υπόλοιποι είναι Έλληνες. Δηλαδή, είναι σημαντικό το ότι αυτή τη στιγμή το μείζον πρόβλημα στην ελληνική κοινωνία είναι η ανεργία, όπως και το μείζον πρόβλημα είναι να κρατήσουμε τα ταλέντα μας και τους ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να δώσουν τη διαφορά στις επόμενες. Κύριε Ολυμπή, τι άλλο πρέπει να κάνουμε για να το ενισχύσουμε αυτό το συγκριτικό πλεονέκτημα, ας πούμε, στις υποδομές? Τι χρειάζεται? Υποδομές, είναι προφανές και αυτό θα επιστρέψει και στην καθημερινότητα. Είναι προφανές όταν ξέρουμε ότι δεν χρησιμοποιούμε το σιδηρόδρομο. Ένα 0,5% είναι η αναλογία του σιδηρόδρομου σε εμάς και στην Ευρώπη είναι 10%. Και ένα προϊόν το οποίο μπορεί να μεταφερθεί και να στοιχίζει λιγότερα και να το πληρώσει ο συνταξιούχος λιγότερα και να μεταφερθεί αυτό. Δεν ισχύει γιατί δεν έχουμε σιδηρόδρομο. Και αν έχουμε σιδηρόδρομο, δεν έχουμε ούτε ηλεκτροκίνητο σιδηρόδρομο. Δηλαδή, ακόμα περισσότερο χάλια από την πραγματικότητα είναι τα πράγματα. Άρα, καταλαβαίνετε ότι με μικρές νίκες μπορούμε να γίνουμε πάρα πολύ καλύτεροι από αυτό που μπορούμε να φανταστούμε και ταυτόχρονα αυτό να δώσει στην καθημερινότητα μια διευκόλυνση και αυτός είναι ο σημαντικός ρόλος. Αλλά αυτό πρέπει να βγει και να εξωτερικευτεί. Γι' αυτό και εμείς έχουμε κάνει και με το ILME και με το Up Greek Logistics. Προσπαθούμε να δώσουμε ότι η Ελλάδα δεν είναι όλο αυτό το οποίο δημιουργείται και έχει δημιουργηθεί. Υπάρχουν ευκαιρίες, υπάρχει επιχειρηματικότητα, υπάρχει τεχνογνωσία, υπάρχει καινοτομία. Αυτά τα πράγματα σε απλά κομμάτια, σε ανταγωνιστικό προϊόν logistics, δίνει ανταγωνιστικό πλεονέκτημα μαζί με τις υποδομές. Κωνσταντίνα, βλέπεις τώρα, εμείς ενώ συζητούσαμε μέχρι τώρα πότε θα έρθουν οι Κινέζοι και τι θέλουν από εμάς οι Κινέζοι, εδώ όμως φαίνεται ότι υπάρχουν και άλλα πλεονεκτήματα που πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Αυτά που λέει ο κύριος Ολύμπιος. Μα θεωρώ και συμφωνώ απόλυτα ότι θεωρώ ότι το μεγάλο σου πλεονέκτημα είναι το οικόπεδο. Όπως και να έχει. Το οικόπεδο είτε από θέση, είτε αν το εκμεταλλευτείς από την τουριστική πλευρά και το σημαντικότερο από όλα, να το εκμεταλλευτείς ως κόμβο. Αυτό που λέγαμε παλιά, ότι αποτελούμε κόμβο και πολλές φορές έτσι το λέγαμε και ειρωνικά, ας πούμε, και άλλα στοιχεία. Όχι, δεν ήταν καθόλου έτσι. Οι μεταφορές είναι ένα πολύ κρίσιμο κομμάτι και δεν είναι και τυχαίο που η Ευρωπαϊκή Ένωση στις πρώτες της πολιτικές που διαμόρφωσε, από τις πρώτες πολιτικές που διαμόρφωσε, ήταν η πολιτική μεταφορών. Θεωρείται από τις πυλώνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ακριβώς λοιπόν, για αυτόν ακριβώς το λόγο, μπορούμε να πατήσουμε πάνω σε αυτόν τον πυλώνα, έχουμε τη δυνατότητα. Τώρα τα ακούω και χαίρομαι πάρα πολύ ότι υπάρχει και το δυναμικό και η καινοτομία. Σε αυτό όμως που μπορώ τουλάχιστον να κρίνω και από την εμπειρία μου από τα ενεργειακά, από το κομμάτι των ενεργειακών, ας πούμε. Στην εμπειρία είμαστε κόμβος και για την ενέργεια. Σαφώς, μα ένα καλό οικόπεδο είναι κόμβος για όλα. Για όλα αυτά που διαμετακομίζονται, για όλα αυτά που μεταφέρονται κατ' ουσίαν. Θέλω να το τονίσω ότι θα βοηθήσει η ανταγωνιστικότητα του προϊόντος logistics και τις εξαγωγές. Σαφώς. Δηλαδή θα δώσει μεγαλύτερο πλεονέκτημα. Αν μειωθεί το κόστος το μεταφορικό ή οτιδήποτε αυτό έχει να κάνει, βελτιώνει και την εξαγωγική δραστηριότητα. Η απορία τώρα που έρχεται αυτόματα. Εδώ υπάρχουν λοιπόν κλάδοι, ιδιαίτερα στην αγροτοτουρισμό, αλλά υπάρχουν και κλάδια στον αγροτικό τομέα. Παράγουμε λάδι, κρασί και λέγαμε γιατί δεν μπορούμε να προωθήσουμε καλύτερα τις εξαγωγές μας. Γιατί μέχρι τώρα δεν εκμεταλλευόμαστε το ανθρώπινο δυναμικό που έχουμε στη επιμελητία, ώστε να προωθήσουμε στο εξωτερικό τα προϊόντα μας? Γιατί το προϊόν το ελληνικό είναι ποιοτικό, αρκετά ποιοτικό. Έχει μικρές παραγωγές ποιοτικές. Δεν είναι ένα προϊόν mass production, το οποίο το πορτοκάλι είναι συγκεκριμένου μεγέθους και μπαίνει ένα ολόκληρο μηχάνημα και το βγάζει τελάρο και το διανέμει. Άρα έχουμε πολλά κόστη τα οποία επιβαρύνουν το προϊόν αυτό. Αν αυτό το προϊόν, το ποιοτικό, το μειώσουμε το κόστος το οποίο μεσολαβεί από την παραγωγή μέχρι και τη διακίνηση, δίνουμε ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα χωρίς να χάσουμε την ποιότητα. Άρα βγαίναμε στις αγορές με έλλειμμα ανταγωνιστικότητας λόγω του υψηλού κόστους διαχείρισης. Λόγω της μικρής αγοράς, κατ' ουσίαν, της μικρής δυνατότητας παραγωγής. Τώρα ένα άλλο κομμάτι που έχει φέρει η κρίση, και είναι πολύ σημαντικό αυτό να το πούμε, είναι οι συνέργειες. Βλέπετε ότι έχουμε κάνει οι ανταγωνιστές γίνονται συναγωνιστές και κάνουν συνέργειες και μπορούν να αυξήσουν αυτό το μικρό χωράφι σε μεγαλύτερο χωράφι και τελικά να ρίξουν τα κόστη τους, αλλά παραμένει πάλι η ίδια λογική. Γιατί ένα ψυγείο με τρένο που κοστίζει η μισή τιμή, να το πάω εγώ με αυτοκίνητο
και να το εξαγάγω και να είναι το προϊόν μου μη ανταγωνιστικό στις διεθνείς αγορές. Που σημαίνει ότι οι υποδομές, δηλαδή ανάπτυξη υποδομών και ανάπτυξη επενδύσεων, κατ' ουσίαν θα ρίξει το κόστος και σε όλη την εξαγωγική διαδικασία. Και ένα άλλο κομμάτι που θέλω να πω, που δεν έχει, επειδή μιλάμε για συνδυασμένες μεταφορές και έχουμε πυροβολήσει πολύ τον αερολιμένα Αθηνών, ήθελα να πω ότι στα κάργο, στο κομμάτι δηλαδή της διαμεταφοράς, είναι από τους πλέον ανταγωνιστικότερους. Έτσι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, να πάμε λίγο πιο συγκεκριμένα για την Κίνα τώρα, κύριε Ολύμπη. Έχουμε λοιπόν τους Κινέζους που ενδιαφέρονται, όπως λέμε, και για το Βενιζέλος, αλλά τους ενδιαφέρει και το Καστέλι. Τι θέλουν να κάνουν, και ξέρετε και γνωρίζετε καλά, ξέρω και την επένδυση που έχουν κάνει στην Κόσκο, την οποία θέλουν να επεκτείνουν. Από το λιμάνι του Πειραιά μόνο περνούν μόνο 2 δις, μου λέγαν, εκατομμύρια. 2 δις είναι τώρα η χωρητικότητα. Θα φτάσει μέχρι τα 4,7. Ναι, τι σχέδια έχουν, τι θέλουν να κάνουν. Όπως σας εξήγησα, η ροή βοηθάει πάρα πολύ τα προϊόντα τους να φτάσουν με τον καλύτερο και φθηνότερο τρόπο στις αγορές ή στα εργοστάσια για κατασκευή ή μετά. Ναι, αλλά όμως πιο συγκεκριμένα, δηλαδή από το Καστέλι τι θέλουν να καταφέρουν. Είναι το σημείο που τους γιατί ενδιαφέρονται για την Τρενοσέ. Γιατί ενδιαφέρονται για την Τρενοσέ, γιατί ξέρουν ότι αν δεν υπάρχει τη συνδυασμένη μεταφορά και αν δεν υπάρχει τρένο σωστό μέσα στη λογική αυτή, δεν μπορούν να έχουν ανταγωνιστικό προϊόν. Άρα λογικό είναι και είναι πασιφανές κάποιος που φέρνει ροές, θέλει ουσιαστικά αυτές τις ροές να τις κάνει και να τις διανέμει από την Ελλάδα σε όλη την Ευρώπη ή παντού, με τα φθηνότερα μεταφορικά μέσα και δηλαδή να φτάνει στον Πειραιά, να φεύγει κατευθείαν από τον Πειραιά με τρένο και να φεύγει κατευθείαν επάνω στην Ευρώπη. Και μια άλλη λογική του άξονα Καστελίου είναι ότι δεν θα έρθουν τα κοντέινερ τα πλοία στον Πειραιά, αλλά θα έχουν σαν κόμβο τον Καστέλι και θα δυναμηθούν από εκεί πέρα με διαφορετικές λογικές. Άρα υπάρχει ένα συνδυασμένο δίκτυο, ενοποιημένο δίκτυο, το οποίο μπορεί να βοηθήσει. Και να ξέρουμε ότι ουσιαστικά το Καστέλι και ο Πειραιάς είναι συντομότεροι δρόμοι από οτιδήποτε άλλο προκύψει. Ένα άλλο κομμάτι της Θεσσαλονίκης, πόσο σημαντικό είναι? Το λιμάνι της Θεσσαλονίκης είναι πολύ σημαντικό, γιατί εξυπηρετεί, δεν είναι τόσο βαθύ σε σχέση με τον Πειραιά, έτσι ώστε αλλά μπορεί σε σχέση και συνεργασία με τον Πειραιά και όλο το δίκτυο και της Ιγουμενίτσας και της Καβάλας και όλο αυτό το κομμάτι μαζί με την Εγνατία και όλο αυτό το δίκτυο μαζί με τα αεροπλάνα, αεροδρόμια, γιατί εκεί μπαίνουν και τα περιφερειακά αεροδρόμια. Άρα σκεφτείτε ένα ζωντανό κομμάτι το οποίο, αφού έχουμε τις λογικές και έχουμε τους ανθρώπους, έχουμε τους managers, έχουμε τη δυνατότητα να το προχωρήσουμε αυτό και είναι δικό μας know-how, έτσι, γιατί να μην μπορούμε αυτό να το τρέξουμε. Κατάλαβα, οι Κινέζοι, ο στόχος τους, εισαγωγικά οι Κινέζοι, τώρα το λέμε πολύ γενικά, ο στόχος τους είναι να αναπτύξουν ένα δίκτυο συνδυασμένων μεταφορών στην Ελλάδα. Ναι, συνδυασμένων μεταφορών σαν πύλη εισόδου. Σαν πύλη εισόδου. Και δεν είναι μόνο οι Κινέζοι. Δεν είναι μόνο οι Κινέζοι. Υπάρχουν και άλλοι οι οποίοι θέλουν να δουν αυτή τη συνέργεια, διότι όπως σας έχω πει, οι δρόμοι του εμπορίου περνάνε και θα περνάνε από εδώ, γιατί συμφέρει πολύ. Οι Κινέζοι είναι οι ασιατικές χώρες οι οποίες παράγουν, τους ενδιαφέρουν. Δεν είναι μόνο οι Κινέζοι οι ασιατικές χώρες. Ενεργειακά ξέρουμε ποιοι ενδιαφέρονται. Υπάρχουν θέματα εξυπηρέτησης και υπάρχουν εταιρείες τώρα, δεν ξέρω αν το γνωρίζω, ότι υπάρχουν εταιρείες οι οποίες είναι ελληνικές, οι ελληνικομανές και διανέμουν και στην Αφρική. Δηλαδή δεν είναι μόνο η Ευρώπη, είναι και το κομμάτι της ευρύτερης περιοχής, της Μέσης Ανατολής και της Αφρικής, της Βόρειας Αφρικής. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα και πλέον εκτίματα στο κομμάτι. Φαντάζομαι ότι αυτό που ισχύει στην ενέργεια είναι ότι πάντα ο στόχος στην ενέργεια είναι ο εναλλακτικός δρόμος. Πέρα από τις εναλλακτικές πηγές, να έχεις και εναλλακτικούς δρόμους, ώστε να έχεις μια ασφάλεια, ενεργειακή ασφάλεια. Φαντάζομαι ότι το ίδιο θα πρέπει να ισχύει και στον τομέα των μεταφορών. Ότι προτιμώ να έχω εναλλακτικές και να είμαι ασφαλής ότι τα προϊόντα θα φτάσουν στην ώρα τους και ότι, ας πούμε, μια σύραξη σε κάποιο λιμάνι κόμβο θα μου δημιουργήσει πρόβλημα, οπότε θα μπορώ να έχω μια εναλλακτική. Κύριε Ολύμπη, το ερώτημα τώρα που τίθεται αυτομάτως είναι: οι Κινέζοι έχουν την πρότασή τους, θέλουν να κάνουν αυτά. Εμείς δεν πρέπει ως χώρα να κάνουμε μια συνολική πρόταση σε ό,τι αφορά τις μεταφορές, τη λογιστική επιμελητία και να είναι πρόταση δική μας, να την έχουμε στο τραπέζι, μόνο αυτά που συζητάμε τα ωραία? Γιατί να αφήνουμε τους Κινέζους και να μην έχουμε εμείς μια πρόταση και να συμπεριλάβουμε και τους Κινέζους μέσα? Δηλαδή, εμείς να έχουμε την πρωτοβουλία των κινήσεων και των πρωτοβουλειών. Η πρωτοβουλία των κινήσεων πιστεύω ότι χρειάζεται μια συνεργασία όλων των φορέων, οι οποίοι δραστηριοποιούνται στο κάθε κομμάτι το παραγωγικό,
και όπως είναι και οι εταιρείες οι οποίες κατασκευάζουν, οι βιομηχανίες, οι ναυτιλιακές εταιρείες. Χρειάζεται μια συνεργασία πάρα πολύ σημαντική. Και εκεί βλέπω πολύ μεγάλη προσπάθεια από όλους τους φορείς να δούμε ένα Όταν κοινό... λέμε φορείς, ποιοι συγκεκριμένα φορείς? Σας εξήγησα, και στο λιμάνι υπάρχουν οι φορείς που ασχολούνται με θέματα διαχείρισης, όπως και υπάρχουν μεταφορείς. Εμείς, το αρμόδιο Υπουργείο, το Υπουργείο Υποδομών, δεν θα έπρεπε να έχει ένα σχέδιο, στρατηγικό σχέδιο για τις μεταφορές και τις υποδομές? Δηλαδή, από εκεί δεν πρέπει. Δηλαδή, γιατί να είναι φορείς και να μην είναι πιο κεντρικά, να μην είναι απόφαση κεντρικότερη στο Υπουργείο Υποδομών? Ναι, που θα έχει την πρόταση. Το Υπουργείο έχει κάνει μια επιτροπή η οποία ασχολείται με αυτά τα κομμάτια. Βεβαίως πρέπει να γνωρίζουμε ότι αυτή τη στιγμή, όπως σας έχω πει, το timing είναι πολύ σημαντικό. Άρα χρειάζεται λίγο να βάλουμε περισσότερο ιδιωτική πρωτοβουλία και περισσότερο πλάτες, να βοηθήσουμε το κράτος να ανταποκριθεί σε αυτές τις λογικές και να έχουμε με ανοιχτά χαρτιά τις λογικές να βοηθήσουμε και να βάλουμε πλάτες. Επί του σχεδίου μιλάτε τώρα ή επί της υλοποίησης? Και επί του σχεδίου και της υλοποίησης. Ναι, γιατί δηλαδή... πραγματικά σε επιτροπές οι οποίες δεν είναι μέσα άνθρωποι με επιχειρηματίες, επαγγελματίες managers και μπαίνουμε και σκαλώνουμε σε πράγματα τα οποία είναι αδιανόητα στο ελεύθερο εμπόριο, καταλαβαίνετε ότι αυτά είναι που ζητάνε οι επενδυτές διευκολύνσεις. Ένας γραφειοκράτης, για παράδειγμα, σε ένα υπουργείο, ας πούμε, στο υποδομών, δεν έχει τη δυνατότητα να βάλει στο τραπέζι συνολικά και να κάνει ένα σχέδιο. Χρειάζεται να ξέρει και πώς σκέφτεται η αγορά και να μην βεβαίως. Και οι μεγάλες εταιρείες, όπως η Ένωση Ανωτάτων Στελεχών Επιχειρήσεων, που και είμαι μέλος, έχουμε και όλοι οι managers και οι διευθύνοντες σύμβουλοι, οι γενικοί διευθυντές έχουν δώσει και λένε: δίνουμε και χρόνο στο κράτος να το βοηθήσουμε για να μπορέσει να γίνει. Χρειάζεται πάντρεμα ιδιωτική. Πάντρεμα και πιστεύω αυτή τη στιγμή, λόγω της ύφεσης της Ευρώπης, δεν θα έχουμε πάρα πολύ χρονικό περιθώριο του ανταγωνισμού. Πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Όσο χάνουμε χρόνο, πάει χαμένος και χάνουμε και χρήμα. Σας ευχαριστούμε πολύ και τους δύο. Καλησπέρα. Πάμε στον Ηλιακού.